Ανοίγεις το βαζάκι με τη μαρμελάδα, έχοντας προετοιμαστεί για ένα λαχταριστό πρωινό. Και τι σε περιμένει? Μια αφράτη πράσινη καλημέρα. Και όχι, δεν είναι από αυτές που θες. Αν δεν τη φας γρήγορα, η μαρμελάδα μετακομίζει σε άλλο σύμπαν. Αυτό της μούχλας. Και δεν είναι μόνο ιδιαστικό, είναι και κρίμα. Άσε που μπορεί να γίνει και επικίνδυνο για την υγεία σου. Ευτυχώς, υπάρχει ένα πανεύκολο κόλπο που την κρατάει φρέσκια και προστατευμένη. Και μόλις το μάθεις, δεν θα ξαναδείς ποτέ μαρμελάδα με πράσινες προθέσεις. Είστε στο πολυθεματικό κανάλι Mea Culpa και πριν συνεχίσουμε θυμηθείτε να κάνετε εγγραφή όσοι δεν το έχετε ήδη κάνει, να μας δώσετε ένα like, να κοινοποιήσετε το βίντεο και να ενεργοποιήσετε το καμπανάκι για να ενημερώνεστε άμεσα για τα καινούρια βίντεο. Το κόλπο για να μην δεις ποτέ ξανά μούχλα στη μαρμελάδα. Είναι τόσο απλό που μοιάζει απίστευτο και όμως δουλεύει. Το μόνο που χρειάζεται, κλείνεις καλά το καπάκι και τοποθετείς το βαζάκι ανάποδα στο ψυγείο. Και αναρωτιέσαι γιατί? Όταν η μαρμελάδα είναι ανάποδα, ο αέρας δεν έχει τρόπο να εισχωρήσει. Έτσι, μειώνεται δραστικά η πιθανότητα να αναπτυχθεί μούχλα. Οπότε, ακόμη και αν φύγεις για διακοπές, θα σε περιμένει φρέσκια σαν να μην πέρασε μέρα.